Καλησπέρα, αρσενικό χρωμόσωμα Y. Θα κάνω τα πάντα για να μην εξαφανιστείς. Συναγερμός, επιστήμονες, βοήθεια. Το γυναικείο φύλο παραλυρεί. Χάνει το έδαφος κάτω από τα πόδια του. Χάνουμε το φως μας. Κάνουμε δραματική έκκληση. Χάνουμε τους άνδρες μας. Οι εγγόνες μας θα μείνουν χωρίς άνδρες, γεροντοκόρες. Δεν θα μείνουν ούτε άνδρες για δείγμα. Σαν τις τρελές, δεν ξέρουμε πού να απευθυνθούμε. Σύμφωνα με τη δραματική αυστραλέζικη έρευνα, όσον ούπο, δηλαδή σε 5 εκατομμύρια χρόνια, δεν θα υπάρχουν άνδρες. Γιατί εκφυλίζεται αυτό το χρωμόσωμα Y. Κοντοζυγώνει καλέ. Η αποφαράδα μέρα. Ωιμέ, ο μοντιέ, oh my god. Επιστήμονες, κάντε κάτι. Ανοίξτε τα τευτέρια σας. Γιαγιάδες, ψάξτε τα μαντζούνια σας. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει να σωθεί. Τερέμουμε. Για αύριο. Προβλέπω έθριο καιρό με νεφωσούλες. Οι χαμένοι άνδρες άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά, βορειοδυτική 3 με 4 και τοπικά 5 με 6 μποφόρ. Στα ανατολικά, βόρειοι 4 με 5, ενώ η θερμοκρασία του χρωματοσώματος Y θα κοιμαθεί στα βόρεια από 15 έως 33, στα δυτικά και κεντρικά από 16 έως 34, ενώ στα νησουλίνια μας από 16 έως 26 βαθμούς. Αττικούλα μου, εκτός από τους άνδρες, τείνουν υπό εξαφάνιση και κάποια ζώα, όπως η καφεαρκούδα, η μεσογειακή φώκια, η νανοχίνα, και ο βάτραχος της Καρπάθου. Αλλά τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Εδώ χάνουμε τους άνδρες μας. Για την καφεαρκούδα θα νοιαστούμε τώρα. Για σένα. Προβλέπω νεφώσεις, ανέμους από βόρειες διευθύνσεις 3 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμανθεί από 18 έως 33 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλονικούλα μου. Καλά, γιατί ντύθηκες στα μαύρα και σαν τη βαριόμοιρη μυρολογά στα λαδάδικα. Δεν χάθηκαν ακόμη. Σε 5 εκατομμύρια χρόνια είπαμε. Βάλε και πάλι τα λαμέ. Για σένα. Προβλέπω νεφώσεις με πρόσκαιρες καταιγίδες στα ορεινά. Ανέμους ασθενείς και σταδιακά βορειοδυτικούς 3 με 4 μποφόρ. Και θερμοκρασία που θα κοιμανθεί από 17 έως 32 βαθμούς Κελσίου. Διεθνές σκάνδαλο. Ενώ οι Ιταλοί ψωμολισάνε, η 18χρονη Νοέμι Λετίτσια, προστατευόμενη του Μπερλουσκόνη, έχει στο όνομά της 4 διαμερίσματα. Πού τα βρήκε καλά αυτά? Πατέρας της 12.000 ευρώ δηλώνει στην εφορία. Με τέτοιο εισόδημα δεν αγοράζεις ούτε κοτέτσι. Πού τα βρήκε αυτή τα 4 σπίτια? Εγώ λέω να τη σύρουμε ως το Σύνταγμα, να την κρεμάσουμε παρέα και μετά να μοιραστούμε τα ενοίκια. Αυτό θα πει δικαιοσύνη. Είμαι η κλονισμένη Πετρούλα και μόλις τελείωσα